Γεια σας φίλοι μου. Μόλις τώρα μπαίνω στο chapter 5 season 3. Sorry, άργησα να κάνω βίντεο, δεν έκανα βίντεο για την chapter 5 season 2, αλλά σήμερα θα επανορθώσω γιατί ακόμα δεν έχω ανοίξει το Fortnite και σήμερα θα δούμε το trailer μαζί. Οπότε μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe και like στο βίντεο και να μου κάνετε comment ποιο είναι το αγαπημένο σας skin. Δεν ξέρω, κάντε ό,τι θέλετε. Ωραία, μπαίνουμε. Έλα, μισή ώρα περιμένω. Επιτέλους. Κανονικά δεν θα έπρεπε να μου δείχνει ήδη το τρέιλερ. Τι γίνεται? Ο φίλος εδώ πέρα δεν είδα καν το τρέιλερ, ρε. Δεν με έβαλε. Α, να το τρέιλερ. Ωραία, θα το δούμε μαζί. Ωραίο. Αλλά θα δούμε πώς είναι. Το Red Racing το έχουν φτιάξει πολύ και το Lego Fortnite. Παρά που σπάνια παίζω κάτι από αυτά τα δύο. Αυτό ήταν, οκ. Λοιπόν, να πάρω το Battle Pass. Ναι, το παίρνω. Confirm. Και πήρα το Battle Pass. Ωραία, μια χαρά. Τώρα πόσα V-Bucks έχω? Ωραία, τι γίνεται? Μου έδωσε δωρεάν skin μόλις τώρα. Οκ. Καλά θα πάει αυτό. Κάτσε να δούμε. Οπα. Τι άλλο θέλει να μου δείξει τώρα αυτό? Α, ναι, με τα τέλατα που έρχονται από το κουτί της Πανδώρας. Ο παγωτούλης, ο hot dog, όπα. Ωραία. Μαύρο. Πρώτη. Μεγαλοντόν. Τι είναι αυτό? Σωστή Παναγία. Ωραία. Ringmaster Scat. Πρώτη φάση. Γιατί έχουν φτιάξει τόσο πολλά αμάξια? Wreckhead. Κάτι μου είχε πει ο αδερφός μου ότι είχε ένα medallion που υπάρχει ένα αυτοκίνητο που έχει άπειρη ζωή, κάτι τέτοιο, και έχει άπειρο βενζίνη και άπειρο boost. Κάτι τέτοιο μου είχε πει. Τώρα δεν ξέρω. Μπρο, τι έχουν φτιάξει? Ναι. Μπορεί και να είναι η πιο χάλια σεζόν του κόσμου. Ουας, τι είναι αυτό? Ναι. Bright Raider. Οκ, αυτό το skin μ' αρέσει. Μ' αρέσει αυτό το skin. Αλλά πρώτα θα την... είναι φίλοι μου μέσα. Πείτε πως τον. Φίλος μου... Ναι, τέλος πάντων. Ας φίλους τώρα. Ας φίλοι. Ωραία, 250. Ωραία, λοιπόν. V-Bucks. Τα V-Bucks μου. Ωραία. Λοιπόν, να τους τέλος πάντων. Κολλάω λιγάκι. Ωραία, εντάξει. Battle Pass, να δω τα skins. Ωραίο. Εντάξει. Αυτό είναι ο άλλος τύπος. Ωραία. Να το δω. Μπα, ούτε αυτό το skin μου αρέσει. Ναι, δεν είναι πολύ καλό. Μπορεί να είναι πιο χάλια season του κόσμου. Τι είναι αυτό? Κίτρινο μπιζέλι. Ωραίο, ναι. Πολύ φυσιολογικό. Δεν υπάρχει κίτρινο μπιζέλι. Ωραία, ναι. Χάλια. Αυτό, εντάξει. Σαν Transformers, είναι απλά χάλια. Τώρα η Bright Raider. Τι φάση? Η Pastel. Να, ας πούμε αυτό εδώ το skin μου αρέσει. Ωραία. Τι χορούς ήταν αυτός που είδα? Να, τέλος πάντων. Ούτε αυτός ωραίος είναι. Το τελευταίο. Τέλεια. Τέλος πάντων. Πάμε να παίξουμε.
Τόση ώρα δεν είχα δυναμώσει τον ήχο, sorry. Μπορεί να μην ακούγεται τίποτα. Πάμε εδώ. Ωραία. Αν μπορώ να το δυναμώσω και από εδώ, να μην φαίνεται το χέρι μου. Θα ανεβάσω λίγο τη φωτεινότητα για να σας φαίνεται πιο καλά. Δεν ξέρω αν εδώ κολλάει. Ναι, κολλάει λίγο σε εσάς. Οκ, μια χαρά, πάμε. Ωραία. Τι είναι αυτό? Να πέσω εδώ? Είναι πάνω σε αμάξι. Ωραία, αυτό θα το ανακαλύψω μετά. Πρώτα απ' όλα θα πέσω εδώ πέρα. Ναι, εκεί πέρα, πού βάλα. Πάμε. Ωραία, έπεσα. Δεν ξέρω για ποιο λόγο πέφτει. Εγώ ξέρω για ποιο λόγο πέφτουν άπειροι εδώ πέρα. Τι γίνεται? Μπρο, τι γίνεται? Δεν έχω όπλο. Γιατί πηδάω πολύ ψηλά? Δεν έχω όπλο. Τι γίνεται? Μπρο, πότε θα βρω όπλο? Κάτσε λίγο. Ωραία, εντάξει. Κάτσε λίγο. Ωραία. Ωραία, ναι. Ναι, μπορεί. Ναι, έχασα. Πάμε άλλη μία. Από ό,τι καταλάβατε, έχω χάλια aim. Bot. Επιτέλους μπαίνουμε. Ξέρεις τι, αυτό εδώ το μέρος δεν μου άρεσε. Θέλω αυτό εδώ, μπορεί περισσότερο να το ξέρετε, αυτό που κουνιόταν τέλος πάντων, θα το ανακαλύψουμε μετά. Υπάρχουν άλλα medallions, 3 medallions μου είπε ο αδερφός μου. Νομίζω 3 μου είπε, ναι. Ποιο άλλο είναι? Τέλος πάντων, θα δω, θα πέσω. Ωραία, τώρα που επιτέλους μπορώ να δω, είναι αυτό το medallion, αυτό το medallion και αυτό το medallion. Θα πάω σε αυτό, θα πάω καταρχάς, ναι τώρα δεν μπορώ να πέσω. Τέλος πάντων, θα πέσω κάπου εκεί, ώστε να πάρω όπλα και να σκοτώσω το medallion. Να δω πόσο εύκολο είναι όμως, Δεν έχω ιδέα τι γίνεται. Αλλά πραγματικά δεν θέλω να έχω και ιδέα. Πάω να πάρω όπλα. Χάσω. Μπορώ να σκοτώνει ήδη τον μποσάκι. Ωραία. Έλα ρε. Ναι, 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 ναι. Το ξέρετε το glitch, έτσι. Ωραία. Ωραία. Να φορήσω σε AR. Πάλι αυτό μπήκε ρε. Ωραία, εντάξει. Μπορώ να έχω δύο, οκ. Ωραία. Ωραία. Medkit. Ωραία. Ωραία. Πόσο βενζίνη έχει? Πόσο? Full. Οκ. Δεν κόβει βενζίνη από τον boost. Κάτι πάνω να σκοτώσω λίγο το boss. Πάμε προς τα εκεί. Θέλω να μου πείτε, τώρα που ήταν η Eurovision, ποιο ήταν το αγαπημένο σας τραγούδι εκτός από την Ελλάδα. Εμένα το αγαπημένο τραγούδι εκτός από την Ελλάδα ήταν το Βέλγιο. Πείτε μου στα σχόλια ποιο ήταν. Ωχ, το άφησε. Ο Μπρο το άφησε και έφυγε. Τι έκανε ρε Μπρο? Πάρτο! Πάρτο βλακά. Πού είσαι μέσα? Μπρο δεν βλέπει πίσω του αυτός. Έλα εδώ μικρούλι. Έλα εδώ.
Έλα εδώ. Ωραίος, εντάξει. Να δω το μετάλλιο. Τι κάνει. Έχει ένα ωραίο, δηλαδή χάια. Ωραίο, εντάξει. Τελικά ωραίο είναι. Nitros Plus. Τι είναι αυτό. Θέλω καταρχάς να δω τι είναι αυτό εδώ. Δεν το έχω δει. Τι κάνει τώρα. Με γεμίζει shield, ωραία. Nitros Plus. Θα το δω για αυτό τι κάνει. Θα πάρω το μπλε. Ωραία. Υπάρχει ακόμα. Ναι, υπάρχει εκεί ακόμα. Ωραία. Θέλω να δω τι έχει μέσα αυτό το κουτί και τι πρέπει να κάνω. Spagger Bumper. Σκάτ. Ωραία. Μια χαρά τώρα. Θέλω τώρα να πάρω αυτό εδώ και να φύγω. Ωραία. Εντάξει. Μπρο, αυτό είναι τέλειο. Έχει άπειρη βενζίνη. Τέλειο. Δηλαδή έχει άπειρη βενζίνη. Μπρο, όντως τώρα. Τέλειο. Τέλειο. Μπρο, αυτό πρέπει να το πάνω να δοκιμάσεις κάποιον. Τώρα. Ξέρεις τι, θα πάω εκεί που είναι τα μποτάκια. Νομίζω είδατε πού. Να εκεί. Μπρο, αυτό τι κάνει τώρα. Όκολο, μποπ. Μπροκολί. Ωραία, λοιπόν, φεύγω. Πάω εκεί που είναι τα μποτάκια να το δοκιμάσω. Πάμε. Όπα. Παραλίγο να πέσω. Πάμε. Στα μποτάκια. Ωραία, εντάξει. Όπα. Πώς χαλά. Τίποτα, Ωραία. Πάμε πάνω. Μπρο, τι είναι αυτό, ρε. Μπρο, αυτό είναι φωνικό όπλο. Έλα, ρε, δεν το ξέρα. Να μου πει κάποιος. Μπρο, μου έχει σιγάσει ούτε λίγο damage. Τι λες τώρα, μπρο. Τι λες, ρε. Τι λέει, ρε, μάγκας. Έχει 2 φλό... Καλά, ρε. Αυτό θα το κρατήσω. Να δω τι όπλα είχαν αυτά. Πάμε τώρα να κάνουμε γυλάκια. Μπρο, μόλις έχασα από έναν βλά. Πάμε τώρα να δούμε τα άλλα medallions. Δηλαδή το άλλο medallion. Μπήκαμε... Ωραία. Ναι. Ωραία, το άλλο medallion είναι κάπου εκεί. Θα πάει εκεί όπου να είναι. Οπότε... πάω εκεί. Για να πάρω όπλα και μετά να το πολεμήσω. Ωραία. Με αυτό εδώ. Ωραία. Πήρα shotgun. Αυτό για μένα είναι καλό γιατί... Πήγε αυτή. Τι άκουσα. Ναι. Τι είναι αυτά. Χριστός και Παναγία. Δηλαδή έχει άπειρα. Repair torch. Αυτό το κάνει σαν αμάξια. Κατάλαβα. Θέλω σφαίρες shotgun. Ωραία, νομίζω είμαι καλά. Για δείτε, είμαι καλά. Για το... ναι, χρειάζομαι shield. Shield. Και ένα healing. Τέλος πάντων, άστο. Θέλω ένα healing. Where is the healing? Ωραία, βρήκα ένα. Ωραία, το έβαλα. Και πάμε. Ωραία, σκέφτηκα ότι θα ήταν έξυπνο να πάρω ένα αμάξι αντί να τρέχουμε αυτό εδώ. Όπα. Δηλαδή τώρα αυτό το torch. Ωραίο. Ωραία.
πάλι. Ω, πήγα. Λοιπόν. Έχει άπλη μπενζίνη. Α, βοήθεια. Πίσω. Φύγε. Λίγο. Ψηλά. Ωραία, μακριά από μένα. Εδώ πέρα θα με δείτε να παλεύω με έναν τοίχο για να τον σπάσω. Πρέπει να πάω στο μετάλλιο να τη σκοτώσω. Πάμε. Μόλις έκανα το αμάξι μου να μην το χτυπάνε οι σφαίρες, δηλαδή. Κοίτα. Τίποτα. Έβαζε. Σκοτώ. Δηλαδή, τόσο νόμιζα να κάνω. Οκ, μια χαρά. Πάμε τώρα στο μεταλλίον. Μόλις έφτασα και πάμε να τον σκοτώσουμε. Ελπίζω. Κατάλαβα. Ωραία. Πρέπει πρώτα να πάω να σκοτώσω αυτόν εδώ. Πού είναι εδώ μέσα? Πού είναι αυτός? Μπρο, πού είναι αυτός? Εδώ μέσα. Ωραία. Θα πάρω αυτό. Θα πάρω το μετάλλιον. Nitros Plus. Θα πάρω και αυτό. Αυτό. Θα βάλω λίγο. Ναι, τέλος πάντων. Θα βάλω λίγο τέτοιο. Και θα φύγω. Παιδιά, μόλις πήρα ένα τέτοιο τέλειο που έχει άπειρη βενζίνη, νομίζω. Όχι, δεν έχει άπειρη βενζίνη. Ναι, πάμε σε αυτό. Όπα. Όχι, δηλαδή. Ναι, ωραία. Ναι, κατάλαβα, οκ. Εδώ και πολλή ώρα είναι ένας που με κυνηγάει. Δεν έχω μπαταρία. Χάγε. Τόση ώρα είναι ένας που με κυνηγά. Μπρο, τι φάση? Τι γίνεται? Όχι. Κακό παιδί. Εγώ θέλω να πολεμήσω αυτόν τον boss. Να δω πως είναι. Έχω εδώ άτομα. Όπα. Πάλι γίνεται αυτό. Όπα. Μπρο, κάτσε λίγο. Γιατί τώρα γίνεται χαμούλης και μου έχουν κάνει damage. Πρέπει κάπου να βρω ένα torch να γεμίσω το αμάξι μου. Ναι, οκ. Καλό αυτό. Κακό. Πού προσπαθεί να πάει άλλος? Μάγκα. Κακό. Εδώ. Και άλλοι 4. Τι θα κάνω? Πρέπει να πάρω. Ωραία. Μα παράμε τόσο. Ωραία. Πάρτο.
Και τέλος πάντων πήρα το Victor Loyal. Δεν σας το δείξα όλο. Αλλά πλέον μπορώ να πω ότι η Season 3 έχει βάλει κάποια καλά όπλα στα αυτοκίνητα. Πολύ καλό edit στα αυτοκίνητα. Ναι, γενικά δεν. Αλλά οπότε εντάξει, αυτό. Δεν μπορώ να σώσω πάλι εγώ, πρέπει να κρυφτώ από αυτό το πλάσμα το χαζό που το κυνηγάω στον γκρεμό. Το γκρεμό, yeah.